Ξυπνήσαμε και φεύγουμε τώρα. Να πάμε να πάρουμε το ταξί. Όποτε, όπου κι αν είσαι, παίρνεις τηλέφωνο. Χάρηκα πάρα πολύ, Ρωσί. Και όποτε θες. Καλό ταξίδι. Έγινε, Ρωσί. Σε ευχαριστούμε. Θα τα πούμε. Όταν γυρνάτε, πείτε μου. Να είσαι καλά, φιλούρες. Θα τα πούμε. Για να μην φύγω από το πόρτε. Έγινε. Φιλούρες. Εκείνο το ταξάκι μας, το οποίο θα μας πάει αεροδρόμιος. Όσα και να μας πει, μας έχει δώσει μανέτο. Μας έδωσε 10 χιλιάρικα. Και είμαστε κύριοι. Λες με τι ωραία διάθεση ξυπνάω το πρωί. Ξυπνάω με ένα στομάχι γάματα, αλλά όλα καλά. Ρε και εγώ ξυπνάω με ένα στομάχι γάματα, με ένα κεφάλι χειρότερο. Ναι. Αλλά ξυπνάω με την τέλεια διάθεση. Ισχύει, είναι καλή διάθεση. Κρασάκι. Okay. I think it's all gone. I think it's... Υπέροχο. Πήγαμε! I'm fine. One more. No, thank you very much. I'm fine. I drink a little bit more yesterday. Λίγο σου έδωσα λίγο χρόνο να νιώσεις καλά με τον εαυτό σου και μετά το τράβηξα. I feel fine. Now I feel fine. Yes. Thank you. Thank you very much. Μα έτσι. Μας έφερε εδώ που είμαστε. Αβί, τι φώναζες όταν μου ήρθε να ξεράσω μες στο ταξί? Του λέγα αυτόν, προσπαθώ να το εξηγήσω, throw up και όλα αυτά, δεν καταλαβαίνω. Του κάνω emergency. Η ρουκέτα ήταν έτοιμη να έρθει κατά πάνω σου, έτσι. Όμως ξέρεις τι, ήταν σκέτο κρασί, οπότε δεν θα ήταν κακό. Όχι, εντάξει. Λίγο ζεστό θα ήταν, αλλά δεν πειράζει. Στη Γερμανία έτσι το παίρνει. Ζεστό κρασάκι. Όλαλα, λέμε κλαμπά. Πάμε για να κάνουμε και έλεγχο, να μπούμε στο αεροπλανάκι τώρα. Καλή μας επιτυχία, παιδιά, καλή μας επιτυχία. Όλα good. Είχαμε πολλές απώλειες, Άβη. Ναι. Πολλές. Ναι, φίλε. Για πες. Πιο βασικές απώλειες. Πάει το μονστεράκι. Ζημιά. Το ξέχασα τελείως. Ζημιά. Και του λέω πιες το εσύ τουλάχιστον, μου λέει δεν μπορώ και το πέταξε έτσι. Γάμο, κλειστό όπως ήταν. Στα μάτια του, σπάραξε η καρδούλα του. Ναι, Τον έβλεπα να δακρύζει. Και ξέρεις ποιο είναι το θέμα, ότι ήταν και πράσινο, δεν το έχω ξαναδοκιμάσει αυτό. Γάμο το. Λοιπόν, χθες το βράδυ παίζει να πιάμε ο καθένας από 1,5 μπουκάλι κρασί. Πέρασαμε πάρα πολύ καλά, λιώσαμε στα γέλια, είπαμε πάρα πολλά και εν τέλει ξεραθήκαμε στον ύπνο κατά τη μία. Τι ώρα ήταν, παιδιά, 1,5-2. Για βόρεια Σουηδία είστε παλικάρια. Γεια σας. Τι κάνουμε? Πάμε στο χωριό του Άβη Βασίλη. Αυτό είναι όμως στο Ροβανιέμι. Ναι, Ροβανιέμι δεν είναι. Πού πάτε, για πάνω και πάτε? Πάμε πάνω, ναι. Κύρουνα. Άντε ρε. Και μένουμε εκεί. Τι είναι δηλαδή? Για 2 μέρες. Ναι, Και μετά γυρίζουμε. Τίποτα, είναι να φτάσουμε μέχρι και αυτό μας ενδιαφέρει. Αυτό, ναι, να φτάσουμε πρώτοι. Γιατί είναι κι άλλοι. Ναι. Στις πρώτες σειρές. Είναι κι άλλοι. Όχι, είναι άλλη μια ομάδα η οποία ανεβαίνει και αυτή. Ξεκινήσαμε από Γκέντεμπορκ. Γιωτεμπόρη. Και κάνουμε μια κόντρα. Ας πούμε, ποιος θα φτάσει πιο γρήγορα χωρίς να χρησιμοποιήσει δικά του λεφτά. Και δεν έχουμε χρησιμοποιήσει τίποτα. Όταν λες να χρησιμοποιήσεις δικά σου λεφτά. Τίποτα. Δεν έχουμε χρησιμοποιήσει τίποτα. Δεν έχουμε χρησιμοποιήσει δικά μας λεφτά. Και αυτή τη στιγμή πετάμε πτήση την οποία δεν έχουμε πληρώσει. Δεν την πληρώσαμε εμείς. Ποιος την πλήρωσε? Άλλους. Δεν τον πιάνω τη βάση. Hey folks, here's a story about Minnie the Moocher. She was a low-down hoochie coocher. She was the roughest, toughest frail. Minnie had a heart as big as a whale. Heidi, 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 ho! Heidi, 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 ho! Eddie, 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 Eddie! Eddie, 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 Eddie! Whoa! Whoa!
Καλά είναι. Καλά είναι, καλά είναι. Έχουμε λίγο πιο δεξιά. Πάμε. Δεξιά βήματα. Εδώ Κρύβεις, είμαστε. ξέρεις, κρύβεις με το χέρι σου το Μιχάλη. Έλα. Τέλεια. Ναι, τράβατη. The buildings you see there Yes. is going to be our new city center. Ooh, nice. They are building a new city center in Kiruna. They are moving the city, right? Yeah, part of the town. Έβγαλα τη χολή μου Κυριολεκτικά. Μη σου δείξεις όμως. Και την έβαλα στην τσέπη μου. Ω, ναι. Φτάσαμε, αλλά με τίμημα. Φτάσαμε με τίμημα. But at what cost? Όλα έχουν το τίμημά τους. Μετά από 3 ξερατά. Λοιπόν, ξέρασα στο Σε ταξί, στο αλλά όχι λεωφορείο. μέσα, σταμάτησε ο άνθρωπος και ξέρασα έξω, κρατήθηκα και ξέρασα στο αεροδρόμιο, στις τουαλέτες. Λοιπόν, Μάικ, ακούς. Για πες. Πρέπει να πούμε στα παιδιά ότι γενικά τώρα που έχουμε κάνει και λίγο survival και ξέρουμε πώς πάει, Έτσι και είμαστε οι επιζώντες. παιδιά, είναι δύσκολο γενικά. Φανταστείτε Τι ότι, δύσκολο? ότι έβαλαμε ξυπνητήρι και έπρεπε να σηκωθούμε 6 και 20. Και το ταξί δεν ήταν ακριβώς απ' έξω από το δωμάτιο. Έπρεπε να περπατήσουμε φάση 50 μέτρα. Τώρα με το πρωί και με τις τσάντες καταλαβαίνετε, αυτό είναι τρελή ταλαιπωρία. Και εσύ και είχες και εσύ στο μάχη, επειδή πόσο ήπιες τόσο αλκοόλ, ρε φίλε. Ρε φίλε, να μην πιω κι εγώ 1,5 μπουκάλι κρασί. Ήπια 1,5 μπουκάλι κρασί, παιδιά. Δηλαδή τέτοια ταλαιπωρία, ο κακομοίρης τι να κάνει. Ουσιαστικά έχουμε φτάσει Κυρούνα μια μέρα νωρίτερα από όσο υπολογίζαμε. Ένα αυτό. Οπότε έχουμε χρόνο ελεύθερο να προχωρήσουμε. Ακριβώς. Και η φάση είναι ότι, ξέρεις κάτι, είμαστε στο Βόρειο Πόλο. Πάμε όσο πιο ψηλά μπορούμε. Αν μπορέσουμε να αλλάξουμε και χώρα, θα αλλάξουμε και χώρα. Αυτό είναι. Και παιδιά, άμα ο ουρανός είναι καθαρός, θα χαρώ πολύ να δούμε όλοι μαζί το Βόρειο Σέλλας. Ναι, ρε φίλε. Λοιπόν, αυτός, για ποιον αναρωτιέται, αυτός είναι όντως από πάγο, γιατί αυτή τη στιγμή ο κόλος μου είναι μούσκημα. Να κάτσω κι εγώ λίγο, Κάτσε εσύ. 1,5 μπουκάλι κρασί χθες το βράδυ. Με το που κοιμηθήκαμε, με το που πέσαμε, εγώ ήμουνα σε φάση, δεν έβλεπα μπροστά μου. Έβλεπα αυτά το Βόρειο Σέλλας, να πούμε. Το βλέπα εγώ. Το πριν από όλους μας. Τώρα πριν από όλους. Λοιπόν, και ξυπνάω με ένα κεφάλι σκατά. Σηκωνόμαστε, μπαίνουμε μέσα στο ταξί. Ο Άβης αρχίζει να φωνάζει στον ταξιτζή. Αν δεν καταλαβαίνει αυτός αγγλικά και τα σουηδικά μου δεν ήταν για να το εξηγήσω τέτοιες καταστάσεις. Ναι. Οπότε του λέω throw up, έχει σηκωνά, δεν καταλάβει. καταλάβει. Emergency, έλεγα. Abort mission. Και φώναζε ο Άβης. Mayday. Emergency. Και τέλος πάντων σταματάει ο ταξιτζής σε ένα στιλέα, βγαίνω έξω, κράω, ρίχνω τις ουρικέτες μου και ξαναμπαίνω ο κύριος μέσα. Πάμε να δούμε λίγο την Κυρούνα. Το πήρες αυτό, πες μου το πήρες. Μέχρι στιγμής είδα το πάτωμα, ωραίο. Εννοείται πως δεν έχω ξεμεθύσει ακόμα. Και ξέρεις πως γίνεται καλύτερο ένα hangover, Πώς. αν πιείς άλλο λίγο. Πάμε για μπύρες. Πάμε για μπυρές. Πάμε μια καμιά μπυρίτσα, ναι. Dimes. She sat around and counted them all a million times. Howdy, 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 howdy. Howdy, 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 howdy. Howdy, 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 ho. Howdy, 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 ho. Scoodly-boo, scoodly-boo, scoodly-boo. Η κατάσταση έχει ως εξής. Δεν βρήκαμε χορηγία, δεν βρήκαμε κάτι. Οπότε αγοράσαμε τα εισιτήριά μας. Ο Λευτέρης έχει πάει να ψωνίσει προμήθειες γιατί το ταξίδι με το τρένο είναι 14 με 15 ώρες. Σαν τις γρίες στα πλοία θα κάτσουμε. Θα απλώσουμε τα μπαγκάζια. Θα καθίσουμε 3 άτομα και θα έχουμε πιάσει θέσεις για 12. Σακούλα δεμένη πάνω σε σακούλα. Με τα σκουπίδια μας μαζί. Και θα σηκωνόμαστε και θα μένουν οι τσάντες να κάθονται. Βλέπουμε τα story της άλλης ομάδας προφανώς. Και να πω κάτι, γιατί τους είδαμε ότι φτάσανε στην Κυρούνα με αεροπλάνο. Λοιπόν, αν δεν έχουν κλέψει, θα πέσω σε κατάθλιψη. Γιατί και θα έχουμε χάσει και θα έχουν περάσει και απίστευτα όμορφα. Εδώ εμείς φίλε ήμασταν στις τουαλέτες, έτσι σαν το κοριτσάκι με τα σπίρτα, έτσι καθόμασταν έτσι. Και τα ανάβαμε και μέχρι να σβήσει είχαμε μια καλή ανάμνηση. Ρε, και ρωτάγαμε τους ανθρώπους που τρώνε πώς είναι αυτό που τρώνε, αν τους αρέσει. Ναι. Μα δεν είναι μια οπτασία όταν δουλεύει. Ναι, ρε. Κοιτά τον το γλυκούλι. Είναι ίδιος με το παιδάκι δίπλα. Μαλάκα, ναι, πανέμορφος. Γλυκούλης και ωραίος. Σαν ζαχαρωτάκι είναι. Ναι.
και ένα αθώο φλερτ μεταξύ καμερών. Ξέρασα μέσα στην τσέπη μου για να μην λερώσω το λεωφορείο, γιατί η κυριούλα που μας πήρε ήταν πάρα πολύ καλή και πολύ εξυπηρετική και μας έδωσε ό,τι πληροφορία θέλαμε. Και τώρα που πάμε στο καφέ Όσκαρ να ανασυγκροτηθούμε. Ωραία, Δευτέρα στις 3. Ό,τι και να έχει μέσα, δεν θα μου φτιάξει τη διάθεση. Είμαι Κυρίλλας, λέγεται, και γράφει. Σκοπός της αποστολής είναι να βάλετε λίγη πολυτέλεια στο ταξίδι σας. Α, η πολυτέλεια είναι... Μπορούμε να θεωρήσουμε αυτό μια πολυτέλεια. Αλλά τι χαζοί είμαστε, γιατί δεν σκεφτήκαμε νωρίτερα. Λες. Απόψε το βράδυ κανονίστε να μείνετε σε ένα hostel, ξενοδοχείο, σουίτα ή βίλα. Πολύ ωραία ήταν η σημερινή μέρα. Ναι, ρε. Πάντως σήμερα ναι, άμα πρέπει να περιγράψουμε τη σημερινή μέρα, απλά κοιμόμασταν όλη μέρα. Ήμασταν απογοητευμένοι. Α, επίσης, κατά τη διάρκεια του μεσημεριανού ύπνου, Sky Mail, έκτακτα καιρικά φαινόμενα, δεν ταξιδεύει το τρένο για Κιρούνα και είμαστε εμείς. Τέλεια, τι θα κάνουμε 2 μέρες εδώ, πώς. Κοιτάμε αεροπλάνα, είχε φτάσει 250 ευρώ το πιο φτηνό ειστήριο. Τίποτα. Και ρε. λέμε τέλος. Αλλά ευτυχώς δεν είναι τόσο καλά τα σουηδικά του Λευτέρη και έλεγε από Κιρούνα για Νορβηγία και για τον Νάρβικ. Νάρβικ, δεν ξέρω πώς λέγεται αυτή η πόλη, δεν θα μάθω και ποτέ λογικά, δεν θα πάω. Το σχέδιό μας ήταν να νοικιάσουμε ένα αυτοκίνητο και να πάμε Αμπισκό. Όχι, Νάρβικ να πάμε. Ναι, για να δούμε τα Northern Lights. Να δούμε τα Northern Lights και να μείνουμε εκεί πέρα. Λοιπόν, και κάτι δεν πήγε καλά με το αμάξι που κλείσαμε. Ναι, είναι πολύ καλό αυτό. Και για πες μας, Άβη. Λοιπόν, ακούστε παιδιά τι έγινε τώρα. Γιατί δεν το ξέρουν τα παιδιά ακόμα. Οπότε θα έχουμε live αντίδραση. Λοιπόν, ποιο είναι το θέμα. Εμείς κλείσαμε αμάξι μέσα από broker. Το θέμα είναι ότι πολλές φορές αυτοί δεν ξέρουν αν έχουν αυτοκίνητο αυτή διαθέσιμο. Ο άνθρωπος μου λέει: κοίταξε, λέει, γενικά είναι όλοι fully booked, μου λέει, αλλά να κοιτάξω για σας, ποτέ δεν ξέρεις. Και μου λέει σε κάποια φάση: wait a minute, έτσι απότομα. Περνάνε φάση λίγα δευτερόλεπτα και μου λέει: μόλις μου ήρθε ένα αυτοκίνητο τώρα, μου λέει. Λέω: τέλε, μου λέει, είσαστε πάρα πολύ τυχεροί. Λέω: ευχαριστώ. Αλλά γενικά full κέφι, πολλή διασκέδαση εδώ. Το ζούμε στα άκρα. Απέναντι έχουμε ένα γεροκομείο. Είμαι σίγουρος ότι είναι πολύ πιο. Διασκεδάζουν πολύ περισσότερο από εμάς. Τι να πω, δεν έχω κάτι άλλο να πω, παιδιά. Αυτό. Περιμένουμε να φτάσουμε στην Κιρούνα. Οι τιμένοι, γδαρμένοι. Δεν ξέρω πώς το κατάφεραν. Κάποιος ή παίξανε τζόκερ, φίλε, και κέρδισαν. Δεν λέει, έχουμε, ξέρω εγώ, βρήκανε 20 λεπτά κάτω. Τα πήρανε, κάνανε έτσι ένα ξυστό και κερδίσανε 2.000. Δεν μπορώ να σκεφτώ κάτι άλλο. Ή βρήκαν κάποιον και τους λέει: εννοείται ρε παιδιά, θα σας τα πληρώσω όλα εγώ. Θέλω να γίνω λίγο γνωστός. Πάρτε 2.000. Ένα από τα δύο. Δεν γίνεται να κάνουν κάτι άλλο. Οπότε σας αφήνουμε. Αυτά. Λοιπόν, είμαστε εδώ στη Sixth και πάμε να νοικιάσουμε ένα αυτοκίνητο, αλλά εντάξει, δεν θέλαμε να το ξεφτυλίσουμε, οπότε θα το πάρουμε λίγο χαλαρά, μην πάρουμε τίποτα τρελό. Έτσι θα κάνουμε δουλειά μας, Ναι, μωρέ. Ωραία, Ένα μαξάκι να πάμε τώρα. Άντε. Ένα ταξιδάκι να πούμε εδώ πέρα. Να πούμε τόσες μέρες έχουμε υποφέρει τόσες μέρες. Ναι, μέσα στην κούραση να πάρουμε ένα φθηνό αυτοκίνητο. Δεν χρειάζεται. Έτσι όπως είπες, survival. Δεν χρειάζεται να τρελαθούμε. Ωραία, ωραία. Λοιπόν, πού είναι τα αμάξι μας? Πάμε από εκεί, από εκεί. Από εκεί. Ωραία, φύγαμε. Λοιπόν, παιδιά, η φάση είναι αυτή. Φεύγουμε για Νορβηγία. Εγώ ξέρεις τι δεν μπορώ να συνηθίσω. Τι? Δεν μπορώ να συνηθίσω ότι γράφουνε κάθε 3 και λίγο post και ανεβάζουνε story και μας ταγκάρουνε. Το ξέρω ότι πρέπει να ετοιμάσουμε βρυσίδια κατευθείαν. Το ξέρεις ότι θα τις φάνε και θα τους αρέσει κιόλας. ότι θα τους δίνουμε που μας κερδίσανε. Κανονικά έτσι πρέπει. Ότι χάσαμε σημαίνει ότι δεν θα μπορέσουμε να επιβιώσουμε. Ότι θα χάσουμε από το Μιχάλη στην επιβίωση. Ότι είναι σοβαρό αυτό. Μα όχι, αυτό σου λέει ότι αυτοί που είναι σίγουρο ότι δεν μπορούν τίποτα να κάνουν μόνοι τους να επιβιώσουν, τους τα δίνουν έτοιμα, ρε. Γιατί? Τι δεν είναι δίκαιη η ζωή γι' αυτό. Κοίτα, όπως κάποιος έπαιξε πολύ έμπειρη, πώς το λένε, επιχειρηματικότητα, πιστεύω.
Ρε φίλε, εγώ εκεί το δίνω. 15 ώρες ταξίδι με το τρένο, ρε φίλε. 15 ώρες ταξίδι με το τρένο και να μου στέλνουν από τη Mercedes. Τι να πω, ρε φίλε. Δεν θα οδηγήσω ποτέ τέτοιο αμάξι ζωή μου. Ρε φίλε, ναι. Και το χειρότερο, ξέρεις ποιο είναι, Λευτέρη? Έλα. Η υγρασία. Χειρότερο από όλα. Το χειρότερο είναι η υγρασία, σε βαράει στα κόκαλα, τελείωσε. Ρε φίλε, δεν το πιστεύω. Και εμείς, κοίτα εδώ πώς είμαστε. Κοίτα πώς πάμε, φίλε. Εγώ αισθάνομαι πραγματικά λες έχω το Kevlar εδώ, το όπλο, έχω τον Belkin πίσω και πάω, φίλε. Κανονικά πάω Αφού τώρα στο ρώσικο το στο Kevlar. πεδίο βολής. Στο εκτελεστικό απόσπασμα. Ρε, είμαστε κατεστραμμένοι. 100% κατεστραμμένοι, ρε. Δεν έχουμε επιλογές, δεν έχουμε τίποτα. Τώρα θα πάμε πάνω. Οι τιμένοι, οι άλλοι μπαίνουν σε άλλη χώρα με αυτοκίνητο 50.000 ευρώ. Θα κοιμηθούν στο ξενοδοχείο τους. Εμείς θα κοιμηθούμε δίπλα από κάθε ειδών λογής ανθρώπους. Θα παίρνουμε χάπια, ρε. Έχουμε πάρει χάπια. Για να κοιμηθούμε. Μελατονίνης. Για να κοιμηθούμε και να μην σκεφτόμαστε. Αυτό μας συμβαίνει. Το καταλαβαίνεις σε τι φάση είμαστε. Ρε, χαλάμε τα λεφτά τα δικά μας για χάπια. Τίποτα, ρε. Το καλύτερο απ' όλα είναι συσκευασμένα τώρα σε αλουμινόχαρτο, φίλε. Να μας σταματήσουν στο τρένο να μας ρωτήσουν τι είναι αυτά. Ναι, εννοείται. Αυτό είναι το καλύτερο. Το καλύτερο, ναι. Να μας βάλουν και μέσα. Και οι άλλοι θα γράφανε. Τι γράψανε τις προάλλες? Rescued. Εμείς θα γράψουμε arrested. Δεν έχουν κάνει φυλακή στη Σουηδία. Ναι, ευκαιρία. Είχαμε ευκαιρίες όμως. Και ξέρεις, θα τα κάνουμε για χρέη. Αυτό ακόμα χειρότερο. Είχαμε ευκαιρίες όμως για φυλακή. Και δεν τις εκμεταλλευτήκαμε από ό,τι φαίνεται. Ωραία. Oh, thank you very much. Thank you. Είδες. Θα πηγαίνεις χωρίς κάτι κιόλας. Θα πήγαινα. Ο ίδιος όταν του κάναμε το Κατεδιά stop. τελείωτη. Όταν του κάναμε το stop ο ίδιος παίζει να ήταν έτσι. Και έφευγε. Αλλά τώρα Ο το γάντι, ίδιος. Το γάντι όμως λέει. Το πέρασε για σκουπίδι, ρε. Και λέει τα σκουπίδια σας, κύριε, τα πετάτε κάτω στον δρόμο. Πάρατε τα. Καταρχάς θα έχει κάτω από 20 ευρώ και μόνο που το έπιασα πρέπει να πάμε τα χέρια μου. Γι' αυτό πάει μέσα. Πάει να πάρει μορομάντιλα, ρε, να πληθεί. Να πλύνει τον κόλλο του, ρε. Κολόγερα. Από εδώ είμαστε. Εδώ, ρε, θα πάρουμε τίποτα από το σούπερ μάρκετ. Βρωμόγερας να πούμε. Άμα δεν είχαμε το Λευτέρι, Όχι, θα είχαμε πεθάνει. εμείς οι δύο θα είχαμε πεθάνει. Κλείνουμε. Μετρούμε, πάμε στο τρένο και θα τα πούμε από εκεί, έτσι. Φιλάκια. Λοιπόν, είμαστε σε ένα σαλεδάκι εδώ πέρα. Άκου εδώ φάση. Οι Ολλανδοί που ερχόντουσαν οι γέροι, τα καπί, στην ταβέρνα στην Κεφαλονιά που δούλευα, μέσα στον καύσωνα, 40 βαθμούς, πίνανε, ρε φίλε, ζεστό τσάι. Είμαστε στο δρόμο για Νορβηγία. Βλέπουμε μποντιλιάρισμα. Λέμε τι γίνεται, εντάξει, θα περάσει. Καθόμαστε κανένα 20 λεπτά, δεν γινόταν τίποτα. Βγαίνουμε έξω, ρωτάμε. Λέει, έχει μπροστά, λέει, είναι λόγω κακοκαιρίας. Πάμε, γινόμαστε κλασικοί Έλληνες, μπαίνουμε αντίθετο στο ρεύμα να πάμε πιο μπροστά να δούμε τι γίνεται. Ρωτάμε έναν άλλον, λέει, ναι, εγώ είμαι εδώ πέρα 4 ώρες, λέει, αλλά υπάρχει κόσμος που περιμένει 20 ώρες αυτή την ώρα. Λέμε, κοίτα, μάλλον θα κοιμηθούμε αμάξι. Αλλά παίρνουμε τηλέφωνο την κοπέλα που μας νοικιάζει το σπίτι στην Νορβηγία και μας λέει ότι έχουν αρχίσει να καθαρίζουν τον δρόμο και όταν θα κάνουν το επόμενο check κατά τις 8 η ώρα, λογικά θα είναι κομπλέ και θα μας αφήσουν να περάσουμε. Εν τω μεταξύ, έρχεται ένα ζευγάρι και μας λέει: μπορείτε να μας πάτε στο ξενοδοχείο μας λίγο πιο πάνω? Θα τους πάμε, λέει ο Μιχάλης, εννοείται, φυσικά. Έχουμε υπάρξει θέσεις σας πολύ πρόσφατα. Οπότε είπαμε να έρθουμε εδώ πέρα για μια μπυρίτσα και από ό,τι φαίνεται 2 σοκολάτες. Να κάτσουμε λίγο να ράξουμε έτσι εδώ ωραίο ξενοδοχιάκι. Από ό,τι φαίνεται και παλιό, είναι από το 1928. Πουλάνε και μέρτς. Έχουν μαγαζί με μέρτς. Θα κάτσουμε, κατά τις 8.30 θα σηκωθούμε να δούμε τι γίνεται. Θα πάρουμε και τηλέφωνο τη δικιά μας να δούμε και από εκεί τι γίνεται. Και άμα την παλεύουμε, πάμε Νορβηγία, όχι τίποτα άλλο, γιατί το έχουμε πληρώσει το δωμάτιο. Ναι, το και είναι και καλή ευκαιρία. Τα Northern Lights λογικά δεν θα τα δούμε, γιατί από ό,τι φαίνεται πολύ. Δεν περνάει το δυνατό ρεύμα από πάνω μας, ακόμη και είναι καθαρός ουρανός. Δεν πειράζει, δεν χάθηκε ο κόσμος. Και άμα προκύψει και πάμε στο σπιτάκι που έχουμε κλείσει, έχει καλώς. Άμα δεν προκύψει, πίσω Κιρούνα, βενζίνη, ύπνος μέσα στα μάξι και αύριο πρωί πάμε να πάρουμε τους άλλους που θα έρθουν με το τρένο. Νομίζω πρέπει να πούμε άλλη μία φορά ότι χωρίς τον Ανδρέα. Χωρίς τον Ανδρέα, εμείς όχι, δεν θα Ανδρέας, χωρίς τον Ανδρέα. Ανδρέα, ναι, συγγνώμη. Συγγνώμη, Ανδρέα. Όλη αυτή την προσπάθεια που κάνουμε στο κανάλι γενικότερα. Όχι από τη διαδρομή απαραίτητα αυτή, αλλά γενικά ρε παιδί μου, όλη αυτή την προσπάθεια που κάνουμε στο κανάλι με τα project, να έχουμε καλή ποιότητα, όλα αυτά δηλαδή, ρε παιδί μου, σίγουρα το αφιερώνω στον Ανδρέα την προσπάθειά μας όλοι, ξεκάθαρα. Μας λέει, ρε παιδιά, κάθε Κυριακή περιμένω να δω το επεισόδιο σας, πώς και πώς ξέρω εγώ, και
μου φτιάχνει την όρεξη και το κέφι και λοιπά και τη μέρα και είναι ωραίο αυτό να το ακούς, να στο λέει κάποιος, γιατί νιώθεις ότι ναι ρε φίλε, αυτό που κάνω πιάνει τόπο. Ωραία ρε Χρήστο, να σε ρωτήσω κάτι. Εσύ δουλεύεις, ας πούμε, και γενικά κινηματογράφο. Ναι. Δουλεύεις και project διαφημιστικά και τέτοια. Ναι. Εντάξει, κοίτα, στις δουλειές μου τις υπόλοιπες, η αλήθεια είναι δεν έχει συμβεί να έρθει κάποιος και να μου πει φίλε, μου έχεις επηρεάσει την καθημερινότητά μου, ας πούμε. Αυτό ήταν βαρύ. Εξαιτίας της δουλειάς σου και όλα αυτά. Δεν έχει τύχει αυτό. Ναι, να μου έχουν πει ωραία δουλειά και αυτά. Αλλά αυτό που μας είπε ο Αντρέας χθες, φίλε, έτσι με έφτιαξε ψυχολογικά. Και. Ότι είναι κάτι παραπάνω από απλά αυτό. Ναι, και δηλαδή τώρα νιώθω ότι θέλω να συνεχίσω πολύ περισσότερο. Ακούς 15 ώρες εδώ μέσα, ρε. 15 ώρες εδώ μέσα. Με τον κάθε Καραγκιόζη να πούμε. Δεν μπορεί, όμως λίγο άδειο έχει παιχτεί εδώ πέρα. Α, ναι. Τις καμπίνες μάλλον γιατί. Ναι, δεν είχανε καμπίνες. Καμπίνες δεν είχανε, ρε. Δεν είχε καμπίνες για άντρες. Για άντρες. Γελάει ο κόσμος. Κάτσε γιατί πίσω είναι ένας. Το στρίβει το εργαλείο, το στρίβει. Το παίρνει με τις μπάντες. Εδώ, παιδί, θα βρούμε αν όντως έχει δωμάτια, δεν έχει. Λοιπόν. Κοίτα το φοράει το κολλάδι. Και φωσφορίζει, κάνεις την. Πρόσεχε, μας την έσκασε παιδιά η Σόνια η Βάρβαρος. Sorry. It's okay. Έπαιξε οριακό ακουμπότσι, να πω εγώ. Ακούμπησες, να σου πω. Κάτσε γιατί έρχεται ο κορονοϊός από πίσω. Ω παιδιά, αυτός είναι κλασμένος, δεν παίρνει να ξέρετε. Θα σου μιλήσω ένα λεπτό. Πω μια κολλάρα, Γιάννη. Έλα, Γιάννη. Πω μια κολλάρα, Γιάννη. Δείξε μας λίγο ρε παιδιά που πάμε. Λοιπόν, εμείς ξεκινήσαμε από εδώ. Ναι. Από εδώ βρήκαμε ένα Παλαιστίνιο και μας πήγε εδώ. Από εδώ, με πυρόγα, από εδώ, ο φίλος μας ο Φιλανδός, ο Μίκης, μας κατάφερε και μας έφτασε μέχρι εδώ και από εδώ ξεκινήσαμε τώρα. Μέχρι στο Παναγίες. Έχουμε φτάσει με πολύ κατάρα μέχρι. Περάσαμε γκαβλί. Αυτό. Περάσαμε γκαβλί, ανεβήκαμε. Είμαστε τώρα στο. Όχι, ρε, δεν έχει πάει τόσο πάνω. Όχι, ρε, έχουμε πάει, ρε, περίμενε. Είμαστε εδώ, στο Χούντισβαλ. Εδώ είμαστε. Περάσαμε αυτό. Έχουμε περάσει Χούντισβαλ και τώρα έχουμε να πάμε. Εδώ. Τίποτα, 10-11 ώρες. Αυτό εδώ, παιδιά. Κοντό, αυτό εδώ. Άμα το βάλετε σε μια διάμετρο, έχετε βρει πόσο την έχω. Αν φέρετε ένα χάρακα, έχετε δει πόσο την έχω. Εντάξει, είστε μάγκες, το βρήκατε. έχει μπροστά, την έχει. Η Σοβιετική Ένωση εδώ πέρα και στάπο, παιδιά. Και στάπο. Κοιτάξτε πώς χρησιμοποιείτε, παιδιά, τουαλέτες εδώ. Αυτό είναι για να κρατιέσαι από εδώ, εδώ, για να μην ακουμπάς, είσαι εδώ. Και ρίχνεις από ψηλά. Αυτές είναι οι λεγόμενες αέρους εδάφους. Παιδιά, καλώς ήρθατε στην Νορβηγία. Είμαστε officially σε άλλη χώρα. Αυτή τη στιγμή το Northern Lights είναι δυνατά, αλλά δυστυχώς έχουμε σύννεφα από πάνω. Παρόλα αυτά πάμε με ελπίδες στο σπίτι που θα μείνουμε, που είναι ακριβώς για να δεις τα Northern Lights, και όλη η ιστορία από εκεί και πέρα είναι ότι άπαξ και εμείς καταφέρουμε και δούμε τα Northern Lights, δεν θα έχουμε να πάρουμε τίποτα άλλο από αυτό το ταξίδι. Πω, πραγματικά. Ναι, ισχύει. Αυτό, τίποτα άλλο. Έχουμε δημιουργήσει ένα πάρα πολύ καλό balance μεταξύ εγκαταλείπω και παραμένω, που αυτό το balance, επειδή είναι τόσο καλό, μας έχει πάει, πιστεύω, τόσο καλά. Εδώ που είμαστε μας Ναι. ενδιαφέρει. Όλο αυτό το ταξίδι, εγώ το έχω ευχαριστεί full. Ναι, okay, θα γίνει αυτόματα το καλύτερο ταξίδι της ζωής μου. Μπορεί να είναι ήδη, αλλά ρε φίλε, άμα δούμε και τα Northern Lights, θα είναι
Δεν θα θέλω τίποτα άλλο πια στο ταξίδι. Ναι, θα είναι ολοκληρωμένη η φάση. Θα είναι ολοκληρωμένη η φάση. Και με το καλό, εγώ πάντως βλέπω κάτι αστέρια εδώ, οπότε υπάρχει ένα κομμάτι του ουρανού που είναι καθαρό. Ωραία, και λογικά τώρα κάπου εδώ θα είμαστε. Έχουμε λίγα μέτρα. Τρελό, έχουμε έρθει στην απόλυτη ερημιά. Γαμάτο. Τώρα. Turn right. Left. Από εδώ που ανεβαίνει. In 300 meters, turn left. Λοιπόν, έχει έναν φάκελο που λέει αν δεν φτάσετε ανοίξτε με και προφανώς θα τον ανοίξουμε γιατί έχουμε χάσει και δεν έχουμε τίποτα άλλο να χάσουμε. Τέλος, δεν φτάσαμε. Ευλογητός είναι. Ναι. Εκεί περάσατε καλά, αυτό έχει σημασία. Όχι, δεν περάσαμε καλά. Σε κάθε περίπτωση στις 26 Δευτέρου, 10:35 φεύγει μια πτήση από Κιρούνα με εισιτήρια για εσάς. Τα υπόλοιπα από κοντά στην Αθήνα. Μας μιλάτε ακόμα. Ρε φίλε, ναι, το ξημέρωμα που θα είναι όλα πάγοι και θα έχει ξημερώσει. Όπα, θα μην φύγει η κάμερα. Είμαι έτοιμος να πεταχτώ. Καλά, την κάμερα την έχουμε αφήσει, φίλε, έτσι. Πάνω σε ένα τραπέζι, χωρίς να στηρίζεται από πουθενά. Έχεις κινητό να τη βγάλεις φωτογραφία. Βγάλω να της Πριν πέσει. Πριν γίνει συντρίμμια. Επίσης να πω ότι γενικά, αυτός ειδικά, με έχει τρομάξει με το κρύο. Απίστευτο κρύο εκεί, αου! Και έχω μπει εγώ με 2 ισοτερμικά, με μπουφάν, διπλό φούτερ, όλα μέσα στο τρένο και έχω βγάλει την Beverly. Κυκλοφορώ με κολάν σαν τον Jimmy Πανούση και μπλούσα από πάνω. Ναι, πάμε να κοιμηθούμε και μετά να ξαναξυπνήσουμε και μετά να ξανακοιμηθούμε. Και μετά να βρούμε τρόπο να πάμε στο ξενοδοχείο. Αλλά τουλάχιστον δεν έχει υγρασία. Ναι. Για περιμένε, κλείσανε το καλοριφέρ. Φίλε, μέχρι τις 10:30 που ήταν εδώ αυτή με το κηλικείο κλπ. Είχε εδώ, παιδιά, αν πιάσετε αυτό το μεταλλικό εδώ, είναι οριακά θερμοκρασίες υγρού άζωτου. Αν πιάσετε εδώ, το από κάτω, είναι καλοριφέρ όλο, okay. Και το κλείσανε και τώρα έχει μείνει μόνο αυτό το κρύο. Και ακόμα δεν έχουμε φτάσει πάνω από τα -20. Αυτό λέω, θα τους πάρει ο διάολος μετά. Αυτό εκεί. Α, εδώ. Ελπίζω να μην έχουμε μπει σε λάθος σπίτι. Λογικά. Dear guest. Α. Shower quickly. Hot water for everyone. Σωστός. Είναι τσάμπα, είπε, ναι. Ωραία. Άρα δεν ξέρουμε πού πάει. Παιδιά. Φτάσαμε Βόρειο Πόλο, φτάσαμε στην Κιρούνα. Και τώρα παίρνουμε ένα λεωφορείο που λένε ότι είναι τσάμπα. Εντάξει, κοιτά, η θερμοκρασία όντως είναι παγωμένη, αλλά είναι cool. Πετάμε τσάντες και τα υπόλοιπα τα αφήνει. Βάζω αυτό εδώ έτσι όρθιο. Ωραία. Να σου πω, κλείνω κάμερα λίγο. Κράτα λίγο, κράτα λίγο. Όχι, οκ. Όχι, μην κλείνεις. Δεν κλείνω, οκ. Έτσι από μέσα.
Ωραία. Φρύ, γιατί δεν έχει ανοιχτές και τις δύο πόρτες. Μην νοιάζει. Έλα. Οκ. Hello. Κάτσε απέναντι. Κάτσε εκεί. Πρέπει να πάω τουαλέτα. Εκεί θα πάμε να τους αδειάσουμε στο καφέ, ρε. Έχει βουλώσει το συμφώνιο εκεί πέρα τώρα, ήδη από χθες. Είχε το ξεβούλωσε ο Χρήστος εχθές μου. Έδωσαν 80 ευρώ από τα κερδιζόμενα. Ήρθε η ώρα να κοιμηθώ λίγο ξεκουραστώ. Ναι, δεν έχει. Η αλήθεια είναι λίγο ύμνος που χρειάζεται. Οι άλλοι παιδιά, λοιπόν, φτάσανε εδώ χτες με το αεροπλάνο. Τώρα πώς δεν ξέρουμε. Και αναγκαστικά κάπου έπρεπε να μείνουν. Και το πιο κοντινό κατάλημα που υπήρχε διαθέσιμο ήταν από εδώ 3,5 ώρες με το αυτοκίνητο. Σε άλλη χώρα. Σε άλλη χώρα. Αλλά δεν είχαν καν αυτοκίνητο, οπότε πρέπει να πάρουν και αυτοκίνητο για να πάνε σε εκείνη τη χώρα. Ωραία. Λοιπόν, σας χαιρετούμε. Φιλάκια. Bye. Hello. Εδώ πέρα είναι το μικρό δωματιάκι που κοιμηθήκαμε. Μια τρυπούλα. Χουχουλιάρικη και ωραία. Το χιόνι ψιλοπερνάει και το σπιτάκι αυτό που είμαστε. Σε λίγο θα ετοιμαστούμε να φύγουμε. Να πάμε να βρούμε τους άλλους πίσω Κυρούνα. Αυτό εδώ είναι το πιο γυρεότερο άλογο από όλα. Ο παλιός. Η ώρα είναι 11, άρα και τώρα έχει αρχίσει να βγαίνει ο ήλιος. Θα βγει για λίγο, για κάνα τριωράκι λογικά, και μετά θα ξαναπέσει. Εγώ με την ντοματούλα έκοψα να φάμε, θα βάλουμε και λίγο ρόκα. Και μερακλής. Εν τω μεταξύ, χθες όλο το βράδυ καθόμασταν έξω μες στον ψόφο, μες στην ψοφίλα, να δούμε το Βόρειο Σέλλας. Μας το έδωσε εκεί κατά τις 12, δεν ήτανε? Ναι. 12.30 με 1 εκεί. Εκεί που δεν έγραφε η κάμερα. Πάμε να κάτσουμε να φάμε. Πάμε να κάτσουμε να φάμε. Θέλεις να βοηθήσω σε κάτι? Ήταν το όνειρό μου, το ποδήλατό μου κι όλα έγινα 16 κι όλα ήταν εντάξει. Είχα μια ζωή μπροστά. Τώρα λέει φτάσαμε στο κέντρο της πόλης. Τέλεια! Εδώ είμαστε, παιδιά. Τι μπορούμε να κάνουμε τώρα? Α, μόλις κάνουμε αυτό θα φτάναμε στο κέντρο της πόλης. Τα 10 βήματα. Καλά, ήταν πολύ χρήσιμη η πληροφορία. Πολύ χρήσιμη. Δηλαδή, εγώ θα πήγαινα από εκεί προφανώς για το κέντρο της πόλης. Φίλε, θα την πατάγα μάσχημα. Τα φουγάρα. Θα την πατάγα μάσχημα. Από εδώ, από το δρομάκι αυτό λέει, μου είπε είναι πίσω από αυτό το δρομάκι, το παίρνουμε όλο ευθεία και θα φτάσουμε στο κέντρο της πόλης. Άρα οριακά μας κάναν τον γύρο. Οπ, παιδιά, πέρασε Έλληνας από εδώ, να ξέρετε. Έχει περάσει Έλληνας εδώ. Ωραία είναι. Άμα δεν θες να μείνεις εδώ, δηλαδή είναι ωραία. Άμα δεν σ' αρέσει η ζωή, οι φίλοι και η ανθρωπιά, είναι ωραία περιοχή. Αυτή η πόλη Ναι. είναι πόλη, πώς τον λένε? Φοβερή πληροφορία. Σκαφής, φίλε, είναι πόλη. Είναι πολύ κρύα, έτσι. Είναι κρύα πόλη. Το ξενοδοχείο έλεγε ότι είναι 1/4 από το αυτοκίνητο, φίλε, από εκεί που σε αφήνει από εκεί. Ωραία, θες να πάμε προς τη σωστή κατεύθυνση. 1/4 με το αυτοκίνητο, δεν έχει νόημα να περπατήσουμε 40 λεπτά. Περίμενε. Όχι από εδώ, από την αρχή.
Άρα μπορεί να είναι Για 5 κάτσε. λεπτά. Ξέρω. Ωραία, πρέπει να βρω το ξενοδοχείο. Γιατί κάναμε 10 λεπτά. Όχι, με το λεωφορείο πόσο κάναμε, 3 λεπτά. 3 λεπτά. Μας λέει τσάμπα λεωφορείο, παιδιά, και μας φέρνει και μας κατεβάζει την άλλη μεριά του δρόμου. Πιο πολύ ώρα κάναμε να φορτώσουμε τα πράγματα για να τα ξεφορτώσουμε παρά να στην διαδρομή. Είναι επικίνδυνη η δρόμη εδώ. Σαν υπόγεια διάβαση. Τώρα καταλαβαίνω το κρύο, φίλε. Γι' αυτό μας είπε να βάλουμε ζώνη. Όντως, οι άλλοι θέλουν να βάλουμε και ζώνη. Δεν ξεκινάω χωρίς ζώνη, δεν ξεκινάω. Πω παιδιά, κρύωνε το χέρι μου τώρα. Άσε μας. Άντε ρε, γιατί. Σπίτι, χοτέλ, κάτι τέτοιο είναι ρε. Τι, ναι, κάτι τέτοιο, θέλω το ακριβώς, όχι το κάτι τέτοιο. Είναι 260 μέτρα λέει από τώρα, παιδιά. Όταν τα λέω εγώ, μαλάκα. 4 λεπτά περπάτημα είναι. Όταν τα λέω εγώ, όταν θα φτάναμε στο Κιώτο και ξαναγυρνάγαμε. Ανέβα πάνω. Πάμε. Όλο πάνω είναι, παιδιά. Λες και ανεβαίνουμε για να πάμε στην Παναγιά της Τίνου είναι, ρε. Έλα, ρε. Πάμε να κάνουμε το τάμα. Τι έφερες για τάμα? Ένα αρχίδι. Κοιτάκανε όμως τα ασκιά μας ρε. Θα νομίζουν ότι έχω πρόβλημα τώρα. Ναι, αυτό κοιτάγανε και να το δω. Όχι ότι δεν έχω, αλλά. Μαλάκια, ρε, για κουρά λίγο κουλαράκι έτσι. Γιονίση να δούμε. Για στήσου λίγο. Να το πούμε ότι είναι μούφα αυτά που λένε για τη Σουηδία, Έτσι, δώσε πολύ λίγο πόνο. περιμένεις. Πολύ. Δώσε πόνο. Πολύ, παιδιά. Άμα θέλετε να πάτε στην Ισπανία καλύτερα. Α, μαλάκες, ορίστε. Η κάβα του κράτους. Αυτό δεν το έχουμε δείξει. Ποιο? Στη Στεμπολάγκη. Τι είναι αυτό? Στεμπολάγκη. Λοιπόν, δεν το έχετε δει εσείς καν. Όχι, τι είναι όμως. Λοιπόν, αυτό είναι το μόνο μέρος στη Σουηδία που μπορείς να αγοράσεις αλκοόλ. Φίλε, και εγώ τώρα είναι στο λαιμό μου να είναι εδώ παγωμένο. Ναι, ρε φίλε. Βαράει, έχει ωραία θερμοκρασία. Αλλά ξέρεις τι είναι χειρότερο απ' όλα. Η υγρασία, φίλε. Αυτό δεν παλεύεται, ρε φίλε. Το κρύο, η ζέστη, όλα εντάξει. Ο θάνατος, εντάξει. Ο θάνατος παλεύεται. Η υγρασία. Η υγρασία όμως. Μπορώ να πω η τύχη λειτουργήσε με το μέρος μας αρκετά. Δηλαδή χθες, εκεί που ήμασταν στα μέσα της διαδρομής για εδώ, που είχε σταματήσει να κουνιέται το σύστημα εκεί πέρα, λέω μαλάκα εντάξει, πήραμε τα μας για μια φορά σε αυτό το ταξίδι, το πολύ θα το δεχτούμε, θα πούμε εντάξει. Και θα πάμε πίσω Κύρονα να κοιμηθούμε μέσα στα μάξι. Η φάση είναι η εξής. Ο Άβης προσπαθούσε να μας πείσει και τους 6 και τους 2. Αλλά ήμασταν σαν 6, τόσο δυνατοί. Αυτό. Να μην φύγουμε πίσω Κυρούνα. Ο Μάικ προσπαθούσε να μας πείσει να φύγουμε πίσω Κυρούνα. Και εγώ ήμουνα σε μια neutral κατάσταση που απ' τη μία ήθελα να έρθουμε εδώ, αλλά απ' την άλλη δεν ήθελα κιόλας να κοιμηθούμε στα μέσα του πουθενά, να φάμε όλη τη βενζίνη και να μην μπορούμε να γυρίσουμε πίσω. Η εμπειρία σου, η θεσινοβραδινή. Ναι. Τα Northern Lights. Οι αγκαλιές με τον Άβη. Όλο αυτό. Πόσο αξίζει? Κοίταξε να δεις. Αυτό το ταξίδι ρε φίλε, να σου πω την αλήθεια, δεν το είχα πιστέψει ιδιαίτερα. Δηλαδή, είχα καταλήξει στο σημείο ότι, οκ, να σου πω κάτι. Το πολύ να κάτσουμε στο σπίτι του Άβη και ωραία θα περάσουμε. Το ότι φτάσαμε εδώ πάνω. Μαλάκα δεν ξέρω τι να πω. Δηλαδή, το ότι φτάσαμε εδώ πάνω με όλη αυτή τη σειρά που φτάσαμε, βασικά. Και ότι καταλήξαμε εδώ πέρα για να δούμε. Ότι είμαστε στην Νορβηγία, ας πούμε. Ναι, ότι αρχικά είμαστε στην Νορβηγία και όχι στη Σουηδία. Και πιο βόρεια από Κυρούνα. Ναι, και πιο βόρεια. 3 ώρες πιο βόρεια από Κυρούνα. Καταλήξαμε εδώ πέρα που δεν παίζει να είχαμε έρθει αλλιώς. Δηλαδή, εγώ, ας πούμε, εδώ πάνω, δεν παίζει να έλεγα, ξέρεις τι. Να ξυπνούσα ένα πρωί και να έλεγα θα πάω εκεί πάνω. Ναι. Να κάνω σχέδιο για το να έρθω εδώ, ας πούμε. Ή σε ένα αντίστοιχο μέρος, ας πούμε, έτσι βόρεια. Συνήθως θα πήγαινα θα έψαχνα στο Google να βρω top 10 παραλίες του Κιάτου. Αυτό. Και θα πήγαινα στις top 10 παραλίες του Κιάτου, ρε παιδί μου, καλοκαιράκι, να κάνω μια βουτιά, να παίξω λίγο τη ρακέτα μου εκεί πέρα, να πούμε. Έρχεσαι, κατεβαίνεις Αθήνα, Όσλο, Νάρβικ και παίρνεις το αυτοκινητάκι σου, είναι μισή ώρα από το Νάρβικ. Έρχεσαι εδώ πέρα και απομονώνεσαι, να τι γίνεται έξω. Τίποτα, μοναχός, Σαολίν. Αυτό. Η ώρα είναι 9:45. Τέλεια. Έχουν φτάσει και τα παιδιά λογικά Κυρούνα τέτοια ώρα. Λογικά θα έχουν φτάσει. Τέλεια, οπότε πάμε να τους βρούμε. Νομίζω πως είναι ώρα. Πάμε να τους βρούμε, ναι. Καιρός είναι να ενωθούμε. Φίλε, μετά από 3 μέρες. Εδώ Καραγκούνης, γνωστός ποδοσφαιριστής. Έλα, 2.
Τα χ***ια μπορεί να πει που είναι. Έλα ρε, εντάξει, σε λίγο έχουμε να παραδώσουν ένα μάξι. Έχουνε... Τι θέλετε να κάνουμε? Θέλετε να σας βοηθήσουμε τα ειστήρια ή να πάρουμε ένα μάξι από γενικότητες? Αν θέλετε, πείτε μου ρε. Ξέρετε τι θα κάνουμε, βρήκαμε μια πολύ ωραία ιδέα. Θα πάμε σε μια χώρα 3 ώρες μακριά από εδώ και θα κάνουμε να έρθουμε άλλες 6 ώρες μακριά από εδώ, γιατί πρέπει να γυρίσουμε βίντεο για τον Άβη να βουτάει σε μια λίμνη. Αυτό δεν είναι, αυτό είναι. Πας εσύ το βρίσκω λίγο. Αυτός εδώ τώρα θα τα πουλήσει όλα. Στα καλύτερα. Λυπάμαι το Γιάννη για ένα πράγμα. Θα έχει όλο αυτό το footage και θα πρέπει να το βάλει σε τάξη και μετά να το κάνει και ενδιαφέρον. Από 2 διαφορετικές παρέες με 20 διαφορετικές κάμερες. Τσούκου. Όπα. Όπα. Easy. Όπα. Πατίνι. Σαν τα πιγκουίνια. Πώς? Ρε εσύ Μάικ. Είναι κάτι πετσετάκια εκεί πέρα. Κάτσε, θα ανέβω να τα πάρω. Πάμε, βγάλ' τα όλα. Λοιπόν, βλέπεις τη πετσατάρα σου έχω φέρει, έτσι? Βεβαίως. Έχεις άλλη μπλούζα? Δυο. Αν σταματήσεις πάει. Εντάξει. Πώς είναι? Ψόφισες! Ναι, τίποτα, μπαίνεις μέσα στα μάξι τώρα, πώς είσαι? Αυτό. Που είναι ωραία και ζεστά εκεί μέσα. Θες βοήθεια? Είναι αυτό που λέγα τώρα και στο Χρήστο. Θέλει κάθε φορά που βουτάς, επειδή μου το είχαν πει και όταν το έχω ξανακάνει, θέλει λίγο χρόνο κάθε φορά μέχρι να συνηθίσεις. Τώρα επειδή είναι η πρώτη φορά που το κάνω και προφανώς θα είναι η τελευταία για φέτος, δεν έπρεπε να κάτσω έτσι και παραπάνω από κάνα λεπτό. Αυτή τη στιγμή το σώμα μου δεν κρυώνει, γιατί προφανώς αμήνεται κατευθείαν και έχει ανεβάσει θερμοκρασία ή έχει ρίξει, κάτι από τα δύο. Δεν έχω ιδέα. Και αυτή τη στιγμή εγώ ζεσταίνομαι, αυτό είναι το εντυπωσιακό. Έλα ρε. Είναι, ναι, πιάσε με. Μαλάκα, είναι ζεστός. Είναι ζεστός. Ναι, απλά το θέμα είναι ότι επειδή θέλεις να είσαι πάντα safe, επειδή και τα πόδια πέρασαν πολύ μες στο νερό, θέλω να ζεστάνουν τα πόδια γιατί να αποφευθεί κρυοπάγημα. Χώσουμε. Ναι, ναι. Παιδιά, έχουμε έρθει εδώ πέρα τώρα να κάνουμε βόλτες στους δρόμους και έχω την εντύπωση, παιδιά, αν έχω δει σωστά, ας πούμε, ότι έχουμε βρει τον Άγιο Βασίλη. Για κάτσε. Κάτσε, ποιος είναι αυτός?
Ναι, παιδιά, είναι ο Άγιος Βασίλης. Καλησπέρα. Hello. Καλησπέρα. Είστε από Ελλάδα. Εσείς από πού είστε, από Αρμενία? Εμείς είμαστε από Ρωσία. Για να κάνω μια ερώτηση. Τι θα πάρουμε του χρόνου τα Χριστούγεννα? Του χρόνου τα Χριστούγεννα θα σου φέρω το αγαπημένο δώρο του Διονύση. Ξέρεις τι είναι? Τι? Κάτσε πάνω του. Αυτό δεν κόβεται κιόλας, έτσι. Του το δίνω κάθε χρόνο αυτό. Κάθε χρόνο το παίρνει εδώ. Εδώ στο κούτελο. Αλλά στον Άβη δίνω κάθε χρόνο 10.000. 10.000, τώρα πάρε τι θέλει. Γάμο το σπιτάκι του. Τώρα αυτό δεν μας το κόψει. Αυτό θα το κόψει στο Google. Άμα θέλετε να το κάνετε πιο εύκολο, είναι η πρώτη φορά που κάνετε σάουνα. Εγώ κάνω δεύτερη. Όχι, εγώ έχω κάνει στίμνο. Αυτό είναι διαφορετικό. Κάνε ένα κρύο μπάνιο πρώτα. Γιατί? Θα σε κρατήσει περισσότερο, γιατί αλλιώς τώρα θα. Μα δεν θέλει. Μα έτσι πρέπει να στάζει το κεφάλαιο. Να στάξει, μην ανησυχείς. Σε ένα χώρο που να είναι στροφή. Να βρούμε ένα χώρο να Όπου κάνουμε θέλετε, όλοι, παιδιά. να Πάμε, πάμε έχει ένα. Αλλά είναι η πρώτη συνάντηση, Καράγκουνη. Μπορείτε να μας πείτε, μην έρθετε, να κάτσουμε στο Κόλμη, να τα κάνουμε που τα Μικρόφωνα, ρε μαλάκα, τραβάς έτσι. Τόσο Κάτσε, απλά. 200 ο καθένας. Δεν έχουμε μικρόφωνα, ισχύει. Ρε, μην τα λέτε, ελάτε, πάμε να κάτσουμε κάπου να τσακωθούμε. Ναι. Θα στο Λευτέριο, για από πού. Άμα ήμασταν εμείς θα είχαμε να πούμε.